Βιομέ είναι μια θυγατρική εταιρεία της Φίλκερ & Τζόνσον, του ομίλου Φίλκερ & Τζόνσον, η οποία κατασκευάζει δομικά υλικά, συναφή των πλακιδίων. Έχει ιδρυθεί το 1982 και υφίσταται μέχρι και τώρα. Η ιστορία δική μας ξεκινάει από το 2010, όταν τότε μια σειρά προβλημάτων έφερε επίσημα το Σωματείο σε δυναμικούς αγώνες, όπως με απεργίες εντός εργοστασίου, κλείσιμο της κεντρικής εισόδου του εργοστασίου και άλλα πολλά, γιατί υπήρχαν περικοπές σε επιδόματα και διάφορα άλλα. Προσπαθούσαμε έτσι με αυτόν τον τρόπο να διεκδικήσουμε τα αυτονόητα. Δεν υπήρξε ανταπόκριση από τη διοίκηση μέχρι που φτάσαμε στο 2011 και πέρα προσπαθήσαμε εκ νέου να κάνουμε μια διαπραγματευτική λύση με την ιδιοκτησία, το οποίο κρατάει, όπως τα ξέρετε, ένα χρόνο το επίδομα της επίσκεψης εργασίας, οπότε μετά και το τέλος του επιδόματος δεν υπάρχει καθόλου εισόδημα. Τώρα, μέσα σε αυτό το διάστημα της επίσκεψης εργασίας γίνονται ζυμώσεις στο Σωματείο για το τι μέλη γενέστε. Φυσικά η ανάγκη είναι αυτή πραγματικά που μας έφερε σε αυτό το σημείο, γιατί όπως έχουμε καταλάβει όλοι μας δεν υπήρχε διαφορετική λύση. Πώς γίνεται η επιβίωση. Υπάρχουν διάφορα σωματεία και αλληλέγγυοι που βοηθούν και εντός Ελλάδος και εκτός Ελλάδος. Μας βοηθούν και με τρόφιμα και έτσι μπορούμε και στεκόμαστε και παίρνουμε θάρρος για να συνεχίσουμε αυτό που κάνουμε τώρα. Δύσκολα, αλλά λέμε μπορούμε. Και αφού το λέμε μπορούμε, και συνεχίζουμε. Ναι, φυσικά τώρα πλέον έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο που δεν υπάρχει και για τις οικογένειες άλλος δρόμος. Μην ξεχνάμε ότι όλο αυτό το διάστημα η επιβίωση είναι πάρα πολύ δύσκολη. Όπως σας είχα πει, ότι το επίδομα της επίσκεψης έχει σταματήσει και δεν είναι καθόλου να το αφήνουμε στην άκρη ότι εδώ και 9 μήνες ζούμε χωρίς εισόδημα. Το πώς ζούμε. Δηλαδή προσπαθούμε, έχουμε ένα όραμα. Κοντά όταν δεν έχεις να κάνεις τίποτα, να κάθεσαι στο σπίτι και να περιμένεις από το Θεό Θεέ μου δώσε κάτι. Να, ο Θεός μας έδωσε κάτι. Θα το αξιοποιήσουμε. Δεν μπορούμε να περιμένουμε. Άμα εμείς δεν παλέψουμε, δεν πρόκειται να γίνει. Παλεύουμε και βλέπουμε. Άμα δεν πετύχει, λέμε δεν πέτυχε, προσπαθήσαμε όμως. Πώς είναι το τέτοιο αυτό, το μαλάκα.